του Υπουργού και προλαμβάνουμε και λέμε ότι θα κάνει δηλώσεις ότι θα είμαι εδώ και θα περιμένω μέχρι το βράδυ, όποιον αγρότη θέλει να έρθει και να τον δω και να συζητήσω μαζί του, το ίδιο λέμε και εμείς. Ότι θα περιμένουμε κάτω από την Ομαρχία, είμαστε εδώ όλοι οι αγρότες κτηνοτρόφοι και τον περιμένουμε και εμείς να συζητήσουμε μαζί του. Αλλά διάλογος είτε σε κλειστές αίθουσες είτε χωρίς να έχουν αποσυρθεί τα νομοσχέδια δεν θα γίνει και σε καμία περίπτωση από εμάς. Κύριε Βασαλίδη, ακούγοντας από τον Υπουργό να φωνάζετε, μπορούσα να έχει έξω οι φωνές του. Τι σας έλεγε, τι είπατε? Ήταν μια έντονη συζήτηση με την έννοια ότι προσπαθούσε να μας πείσει ότι θα πρέπει να γίνει ο διάλογος και για άλλα θέματα του κτηνιατρικού τομέα και όχι μόνο για αυτά τα δύο. Εμείς συνεχίζουμε να λέμε αυτό που είναι η απόφαση ομόφωνη όλης της περιφέρειας. Διάλογος θα γίνει σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδος μόνο και εφόσον ο Υπουργός μεταφέρει το μήνυμα και ο Πρωθυπουργός αποσύρει τα δύο νομοσχέδια. Τότε μπορούμε να συζητήσουμε τα πάντα. Και από τη μεριά μας το είπαμε. Αν μας περιμένει μέχρι το βράδυ και εμείς τον περιμένουμε από κάτω μέχρι το βράδυ. Μα είπε ότι δεν υπάρχει νομοσχέδιο, δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο για νομοσχέδιο. Απλά θα μεταφέρει ότι εσείς δεν συζητάτε κάτι εκτός του χρονικού και του φορτικού. Το μέλλον δεν σας ενδιαφέρει. Εάν, όπως είπε συνάδελφος προηγουμένως, όταν καίγεται το σπίτι μας δεν κοιτάμε την αυλή μας. Ήρθε και να παρουσιάσει τον νόμο για συνεταιρισμούς και ομάδες παραγωγών. Εάν δεν υπάρχουν αγρότες και προϊόντα, δεν γίνονται συνεταιρισμοί ούτε ομάδες παραγωγών. Άρα, καλό θα ήταν να αποσυρθούν τα δύο νομοσχέδια, να συζητήσουμε ποια είναι τα πραγματικά προβλήματα του χώρου, τα ξέρει και να αφήσουν τις λογικές ότι κάποιοι μας τα επιβάλλαν. Μπορεί να βρεθεί λύση, αλλά πρώτα συζητάς, πρώτα βρεις λύση και μετά πας σε οποιοδήποτε διάλογο. Δεν κάνουμε διάλογο εκ των υστέρων. Ήδη το ασφαλιστικό θα πάει στη Βουλή σήμερα το βράδυ. Άρα, τι διάλογο συζητάμε από εδώ και πέρα? Αυτό το τονίσαμε. Δεν δεχόμαστε διάλογο. Απόσυρση των νομοσχεδίων. Κύριε Βασαλίδη, οι συνάδελφοί σας στην Καβάλα και άλλοι περιμένουν για τη μεγάλη κινητοποίηση που ήταν προγραμματισμένη τώρα το απόγευμα. Τι θα γίνει, θα πάει ο Υπουργός, θα γυρίσετε, τι θα γίνει? Αυτό πρέπει να ρωτήσετε τον Υπουργό. Εμείς 6 ώρα είμαστε όπως ήμασταν το πρωί εδώ 10 η ώρα. 6 ώρα θα είμαστε στην Καβάλα όλοι οι αγρότες κτηνοτρόφοι της περιφέρειας να διαδηλώσουμε και να συνεχίσουμε τις κινητοποίησεις μας. Αν ο Υπουργός θα έρθει, όχι, νομίζω ότι τον Υπουργό να ρωτήσετε και όχι εμάς. Και όσο αναφορά την εικόνα που πολλοί μπορούν να περάσουν ότι τα επεισόδια βλάπτουν τους αγρότες ή θα το επικαλεστεί και αυτό νομίζουμε ο Υπουργός, λέμε ότι ρωτήστε γιατί συνέβησαν αυτά τα επεισόδια. Ρωτήστε γιατί συνέβησαν. Πριν από 2 χρόνια μιλούσε ο Υπουργός στην περιφερειά μας, σε γειτονική πόλη και ήμασταν όλοι παρόντες σε ανοιχτή ομιλία. Σήμερα συμβαίνουν αυτά. Ας αναλογιστεί και ας απαντήσει η κυβέρνηση. Δεν φταίμε εμείς για αυτά εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Πείτε μου.